όταν κοιτάς από ψηλά, θα έπρεπε να ήταν όλα διαφορετικά. Αλλά δεν είναι. Και η επιθυμία μας να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη είναι αυτή που μας οθεί να βγάλουμε αυτά τα καρφιά από τον ουρανό, τις κεραίες αυτές που είναι σαν καρφιά στον ουρανό και να τις κάνουμε δέντρα προς τον ουρανό. Αλλά από την επιθυμία μέχρι την απόφαση είναι πολύς ο δρόμος. Γι' αυτό χρειαζόμαστε πράξεις. Πράξεις που θα κάνουν την Αθήνα μας πιο όμορφη και πιο πράσινη. Οι φυτεμένες στέγες, πέρα από την αισθητική που προσφέρουν στην πόλη και στην ζωή των κατοίκων, προσφέρουν σημαντικά ενεργειακά αποτελέσματα. Αν σκεφτούμε πως κάτω από την γη, κάτω δηλαδή από οποιοδήποτε φυτεμένο μέρος, η θερμοκρασία διατηρείται περίπου καθ' όλη τη διάρκεια του έτους σταθερή. Έτσι, με τη φύτευση των στεγών, μηδενίζουμε περίπου τα φορτία κλιματισμού, θέρμανσης και ψήξης, δροσισμού καλοκαιρινού, των ταρατσών, τα οποία είναι πολύ σημαντικά στα φορτία κλιματισμού όλης της πόλης, και ταυτόχρονα μετατρέπουμε μια ερημοποιημένη περιοχή που είναι η πόλη σε περιοχή βλάστησης. Πέραν από αυτό, δημιουργούν και έντονα περιβαλλοντολογικά αποτελέσματα, δηλαδή υπάρχει μια παραγωγή οξυγόνου κατά τη διάρκεια της ημέρας, την ώρα που εμείς με τις δραστηριότητες μας παράγουμε διοξίδιο, και δηλαδή μια κατανάλωση διοξιδίου μέσα από την πόλη, ένας καθαρισμός, ένα φιλτράρισμα της πόλης, μια ήγρανση του αέρα της πόλης, άρα ένας επιπλέον καθαρισμός του αέρα, το οποίο δημιουργεί τελείως διαφορετικά αποτελέσματα. Και αναμένονται, δηλαδή, αν επεκταθούν αυτές οι κατασκευές, να δημιουργήσουν σοβαρά θετικά αποτελέσματα πάνω στη ζωή των κατοίκων μιας πόλης. Γιατί πράσινες στέγες, γιατί πράσινες ταράτσες? Είναι μια απάντηση στο σύγχρονο τρόπο ζωής του ανθρώπου που ζει στην πόλη. Είναι μια ανάγκη, είναι μια εναλλακτική πρόταση για φυσικότερο τρόπο ζωής και για να ομορφύνουμε το χώρο μας. Και όσο και αν φανεί παράξενο, αυτά τα στρώματα, οι διαστρώσεις των υλικών αποτελούν πράγματι μια προστασία της υγρομόνωσης της πλάκας. Ένα σημείο που πάσχουν πολλές οικοδομές, ειδικά οι παλαιότερες κατασκευές. Σαν κατασκευαστής, εξειδικευμένος σε αυτές τις επεμβάσεις, συνιστώ να αφήσουμε στην άκρη τους φόβους μας και να προστατεύσουμε όσο μπορούμε ο καθένας από τη μεριά του το περιβάλλον μας με αυτή την επέμβαση, με αυτή τη μικρή προσπάθεια. Η κατασκευή τους είναι σχετικά απλή. Υπάρχουν δυνατότητες να πάμε σε ακριβές κατασκευές, όπως είναι αυτές με τα υποστρώματα, δηλαδή να στήσουμε κάποια υποστρώματα με μεμβράνες απόλυτα στεγανές και πάνω σε αυτά να διαμορφώσουμε τη στέγη, είτε με υλικά γνωστά όπως είναι το χώμα, μονοτικά υλικά, αποστραγγιστικά υλικά, είτε με ειδικά υλικά τα οποία αυτή τη στιγμή παράγονται στην διεθνή, ας πούμε, αγορά, και τα οποία χωρίς να βάλουμε χώμα μπορούν να μας θρέψουν φυτά. Αυτή είναι μια ακριβή λύση, που μπορεί να κοστίσει 50-60 ευρώ ανά μέτρο στη λιανική, ίσως και παραπάνω, 80-90, ανάλογα με το τι ποιότητα θα κάνουμε την κατασκευή. Αλλά υπάρχουν και πιο φθηνές λύσεις που τις κάνει ίσως κάθε νοικοκυρά στο μπαλκόνι της και μπορεί να γίνει και σε ευρεία κλίμακα στις ταράτσες, δηλαδή να τοποθετηθούν γλάστρες, σε πυκνές γλάστρες με αρκετά ευτραφείς θάμνους, και ένα απλό σύστημα αυτόματου ποτισμού, το οποίο μπορεί να κοστίζει ελάχιστο, δηλαδή ένα κόστος γύρω στα 5-6 ευρώ ανά τετραγωνικό μέτρο, να έχουμε τα ίδια περίπου, ίσως και καλύτερα μερικές φορές, αποτελέσματα από ότι αν έχουμε σκέτη την ταράτσα, και να έχουμε πολύ καλά ενεργειακά και ταυτόχρονα και περιβαλλοντολογικά αποτελέσματα. Επιλέξαμε καταρχήν να το κάνουμε τυχαία, όπως όλος ο κόσμος, δεν ξέραμε κι εμείς αν ήταν εφικτό ή όχι. Είδαμε σε ένα περιοδικό ότι υπάρχουν εταιρείες που ασχολούνται με το θέμα. Επικοινωνήσαμε με μια τέτοια εταιρεία και αποφασίσαμε να το κάνουμε κυρίως για αισθητικούς λόγους. Αφού διαπιστώσαμε ότι δεν θα είχαμε προβλήματα με υγρασίες στους τοίχους αλλά και στο δάπεδο, μιας και από κάτω είναι διαμέρισμα άλλο. Και το κάναμε και είμαστε από τότε πολύ ευχαριστημένοι. Θα το συνιστούσαμε στον καθένα. Η τεχνογνωσία υπάρχει, οπότε θεωρώ ότι ο καθένας θα μπορούσε να το κάνει κάλλιστα. Όταν κοιτάμε ψηλά, όλα αυτά τα οποία βλέπουμε δεν μας αρέσουν. Όλες αυτές οι κεραίες, όλα αυτά τα δορυφορικά πιάτα, θα ήταν πολύ καλό να αντικατασταθούν. Να έρθει μία κεραία, ένα δορυφορικό πιάτο και δέντρα, φυτά.